Καλησπέρα σας. Σε αυτό το podcast θα ασχοληθούμε με την προσωπικότητα του Παύλου Κουντουριώτη. Γεννήθηκε στην Ύδρα το 1855 και ήταν γιος του Θεόδωρου Κουντουριώτη και της Λουκίας Νεγρεπόντη. Ο παππούς του ήταν ο Γεώργιος Κουντουριώτης, πλειοκτήτης της Ύδρας και πρώην πρωθυπουργός της Ελλάδος. Ο Παύλος ακολούθησε την ναυτική παράδοση της οικογένειας και εντάχθηκε το 1875 στο πολεμικό ναυτικό. Κατά τη διάρκεια του Ελληνοτουρκικού πολέμου του 1897 αποβίβασε ως κυβερνήτης του ατμομιόδρομου Αλφιός το εκστρατευτικό σώμα του συνταγματάρχη Τιμολέοντα Βάσου στο κολυμπάρι των Χανίων. Ενώ και ως κυβερνήτης του εκπαιδευτικού πλοίου Μιαούλης πραγματοποίησε το πρώτο υπερπόντιο ταξίδι του ελληνικού πολεμικού ναυτικού. Το 1908 έγινε υπασπιστής του βασιλιά Γεωργίου του Πρώτου και το 1909 προήχθη σε πλοίαρχο. Τον Ιούνιο του 1911 πήρε τη θέση του κυβερνήτη του Θωρηκτού Αβέροφ ως πλοίαρχος. Με την έκρηξη των Βαλκανικών πολέμων προήχθη σε υπονάβαρχο, ενώ στις 16 Απριλίου του 1912 έγινε αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, θέση που διατήρησε έως τις 16 Σεπτεμβρίου του 1912, οπότε και ανέλαβε αρχηγός του στόλου. Ως κυβερνήτης του Θωρηκτού Αβέροφ απελευθέρωσε τη Λίμνο, τη Θάσο, την Ύβρο, την Τένεδο, τα Ψαρά, τον Άγιο Εστράτιο, τη Σαμοθράκη καθώς και τη Χίο. Με το Θωρηκτό Αβέροφ συμμετείχε σε 2 ναυμαχίες της Έλης και της Λίμνου, στις οποίες το ελληνικό ναυτικό επικράτησε επί του τουρκικού, καταφέροντας να αποκλείσει τον τουρκικό στόλο στα στενά των Δαρδανελίων. Με τη λήξη των Βαλκανικών πολέμων προήχθη σε αντινάβαρχο δια εξαιρετικά σε πολέμο υπηρεσίας, βαθμό που ήταν ο δεύτερος Έλληνας ναυτικός που έπαιρνε μετά τον Κωνσταντίνο Κανάρη. Ανέλαβε το Υπουργείο Ναυτικών στις κυβερνήσεις Αλέξανδρου Ζαΐμη και Στέφανο Σκουλούδη. Ήταν κατά της ουδετερότητας της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και συμμετείχε στην κυβέρνηση Εθνικής Άμυνας στη Θεσσαλονίκη μαζί με τους Παναγιώτη Δαγκλή και Ελευθέριο Βενιζέλο. Το 1917 ανέλαβε εκ νέου Υπουργός Ναυτικών, ενώ την ίδια χρονιά αποστρατεύτηκε με το βαθμό του Ναβάρχου τιμής Άνικεν. Μετά το θάνατο του βασιλιά Αλέξανδρου τον Οκτώβριο του 1920 ανέλαβε καθήκοντα αντιβασιλέως, θέση που ανέλαβε ξανά μετά την αποχώρηση του βασιλιά Γεωργίου του Δεύτερου τον Δεκέμβριο του 1923, θέση που διατήρησε έως το Μάρτιο του 1924, ενώ στη συνέχεια εκλέχθηκε προσωρινός πρώτος πρόεδρος της Δημοκρατίας, θέση την οποία διατήρησε έως το 1926, οπότε και παραιτήθηκε ως ένδειξη διαμαρτυρίας στο καθεστώς της δικτατορίας του Θεόδωρου Πάγκαλου. Στις 31 Οκτωβρίου του 1927 στις 10:30 το πρωί δέχθηκε απόπειρα δολοφονίας όταν επιβιβαζόταν στο αυτοκίνητό του, με τον ίδιο να τραυματίζεται ελαφρά στην κροταφική χώρα. Στις 4 Ιουνίου του 1929 εκλέχθηκε από τη Βουλή και τη Γερουσία πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, αλλά παραιτήθηκε για λόγους υγείας. Απεβίωσε στις 22 Αυγούστου του 1935 στο Παλαιό Φάληρο. Είχε νυμφευτεί 2 φορές και είχε 3 παιδιά. Το όνομα του Παύλου Κουντουριώτη έχει δοθεί μέχρι σήμερα σε 4 πολεμικά πλοία. Το πρώτο ήταν ένα ελαφρύ καταδρομικό, το οποίο παραγγέλθηκε σε αγγλικά ναυπηγεία το 1914. Το δεύτερο ήταν ένα αντιτορπιλικό που παραγγέλθηκε από την ελληνική κυβέρνηση στα ιταλικά ναυπηγεία το 1933 και παραδόθηκε το ίδιο έτος. Το τρίτο ήταν επίσης ένα αντιτορπιλικό, το οποίο άρχισε να ναυπηγείται το 1945 στη ΣΥΠΑ και παρελήφθη από την Ελλάδα το 1973. Το τέταρτο ήταν μια φρεγάτα όπου ναυπηγήθηκε στην Ολλανδία το 1978 και αποκτήθη από την Ελλάδα το 1997. Αυτό λοιπόν ήταν το podcast για το μεγάλο Έλληνα ναύαρχο Παύλο Κουντουριώτη. Τα επόμενα 2 πρόσωπα τα οποία θα αφιερώσουμε podcast σε αυτό το κανάλι θα έχουν σχέση με τις τωρινές εξελίξεις που βιώνουμε όλοι, τον πόλεμο ανάμεσα στο Ισραήλ και το Ιράν, οπότε σας συμβουλεύω να μην τα χάσετε. Αν σας αρέσει το υλικό του καναλιού, πατήστε το like και το subscribe και φυσικά το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για ό,τι ανεβαίνει σε αυτό το κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ όλους, να είστε καλά.